εκπαιδευτικοί, μαθητές, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω στη σημερινή εκδήλωση, η οποία θα πραγματευτεί ένα επίκαιρο και πολύ σοβαρό θέμα που αφορά όλους μας. Το δυστυχές άλλωστε πρόσφατο γεγονός των τελευταίων ημερών ενός νέου ανθρώπου που έχει συγκλονίσει τόσο το Πανελλήνιο όσο και την τοπική μας κοινωνία, κάνει σημαντική και επιβλητική πλέον την ανάγκη, ώστε όλοι μας να έχουμε εμπεριστατωμένη ενημέρωση για τα θέματα εκφοβισμού σε όλες τους τις μορφές, όπου στις μέρες μας καθημερινά αυξάνεται με αρνητικές συνέπειες για την ψυχοκοινωνική υγεία των παιδιών μας. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα εξίσου σημαντικό θέμα, κανόνες ασφαλούς πλοήγησης στο διαδίκτυο, προστασία των νέων από το διαδικτυακό εκφοβισμό, με τον καθήλυν αρμόδιο, εκλεκτό επιστήμονα, τον ταξίαρχο κύριο Μανώλη Σφακιανάκη, επικεφαλή της δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος. Είναι ιδιαίτερη τιμή για το Δήμο Πεντέλης, κύριε Σφακιανάκη, που βρίσκεστε κοντά μας σήμερα. Σας ευχαριστούμε πολύ, πραγματικά. Ένας εκλεκτός επιστήμονας της Σχολής Ανάλυσης και Προγραμματισμού του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, ο οποίος αδιάκοπα προσφέρει στην πρόληψη και εξιχνίαση ύποπτων και επικίνδυνων περιστατικών και εγκληματικών ενεργειών στο διαδίκτυο. Παράλληλα, η έντονη κοινωνική δράση της Διεύθυνσης Δίωξης Ηλεκτρονικού Εγκλήματος, της οποίας και προείσταται, συμβάλλει στην ενημέρωση γονιών, εκπαιδευτικών και μαθητών για την ασφαλή πλοήγηση στο διαδίκτυο και στη θωράκιση των χρηστών απέναντι στους κινδύνους του διαδικτυακού κόσμου. Άλλωστε, ο ταξίαρχος κ. Σφακιανάκης Μανώλης είναι ο εμπνευστής της ιστοσελίδας CyberKit, η οποία δημιουργήθηκε υπό την καθοδήγησή του. Την εκδήλωσή του μας τιμάμε την παρουσία του ο Δήμαρχος Πεντέλης, κ. Δημήτρης Τεργίου Καψάλης. Και θα μου επιτρέψουν οι εκλεκτοί μου συνάδελφοι να παρακάμψω το πρωτόκολλο και να αναφερθώ στους συλλόγους γονέων, στους διευθυντές σχολείων, στους εκπροσώπους από τη μαθητική κοινότητα που είναι σήμερα κοντά μας και οι οποίοι αποδεικνύουν ότι όλοι μαζί μπορούμε να το καταφέρουμε. Κύριε Σφακιανάκη, μάλλον την επόμενη φορά που θα έρθετε θα θέλουμε μεγαλύτερο χώρο. Θέλουμε να μας το υποσχεθείτε. Λοιπόν, κοντά μας βρίσκεται η κυρία Κατσάβαρου, πρόεδρος Ένωσης Συλλόγων Γονέων. Η κυρία Θεοδωρίδου Βέρα, πρόεδρος Συλλόγων Γονέων Πρώτου Γυμνασίου Μελισσίων. Η κυρία Βάνα Σταύρου, πρόεδρος Συλλόγου Γονέων Λυκείου Μελισσίων. Η κυρία Ζακλίν Δελασούδα, πρόεδρος Συλλόγου Γονέων Γυμνασίου Πεντέλης. Η κυρία Παυλοπούλου Ελισάβετ, από το Σύλλογο Γονέων της Νέας Πεντέλης. Από διευθυντές σχολείων. Ο κύριος Ζάβας Γρηγόρης, διευθυντής του Λυκείου Νέας Πεντέλης, ο οποίος στήριξε και το σχολείο του στήριξε τη σημερινή εκδήλωση και τον ευχαριστούμε πολύ. Ο κύριος Αρτζής Μερκούριος από το δεύτερο Δημοτικό Μελισσίων, η κυρία Βλάχου, υποδιευθύντρια του Λυκείου Νέας Πεντέλης, η κυρία Τσιντάνου, πρώην διευθύντρια του Λυκείου Νέας Πεντέλης. Επίσης, παρευρίσκεται η κυρία Φωτεινή Βρίνα από το Γραφείο Ισότητας Ένωσης Περιφερειών Ελλάδος. Ο κύριος Μάινας από τον Ιδιωτικό Παιδικό Σταθμό Γαλαξία. Από το τοπικό τύπο, ο κύριος Αντωνόπουλος από την εφημερίδα Θέση. Από Σύλλογο Γονέων, οι συνεργάτες μου τα γράψαν ανακατεμένα, ο κύριος Μορφωνίδης Θωμάς, πρόεδρος Συλλόγου Γονέων Δευτέρου Γυμνασίου Μελισσίων. Η κυρία Χαμπίδη, εκπρόσωπος από το εργαστήρι Μαργαρίτα. Ο κύριος Ζορμπαλάς, εκπρόσωπος από τους Προσκόπους Αμαρουσίου. Η κυρία Χατζηθανασίου, αντιπρόεδρος Ένωση Γυναικών Ελλάδος. Η κυρία Παπακασταντάκη, μέλος Συλλόγων Γονέων Δημοτικού Νέας Πεντέλης. Η κυρία Αλκουμάνη, αντιπρόεδρος Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του 5ου Δημοτικού Μελισσίων. Η κυρία Μάλου Βαρβάρα από το Σύλλογο Γονέων του 1ου Δημοτικού Μελισσίων. Ο κύριος Αποστολίδης,
πρόεδρος του Αθλητικού Καλοσφαιρικού Συλλόγου Μελισσίων ΚΑΟΜ. Κοντά μας επίσης βρίσκεται ο κύριος Τίγκας Κωνσταντίνος, επικεφαλής της μείζωνος αντιπολίτευσης από το Δήμο Παπάγου. Ο Αντιδήμαρχος Οικονομικών του Δήμου Πεντέλης, κύριος Δημοσθένης Παπακοσταντίνου. Ο Αντιδήμαρχος Δημοτικής Κοινότητας Μελισσίων, κύριος Τσουχνικάς Ηλίας. Ο κύριος Χρυσικός Φώτης, εκπρόσωπος Περιφέρειας. Η κυρία Λεωνάρδου Πολιτήμη, πρώην αναπληρώτρια διοικήτρια Αγίας Σοφίας. Ο κύριος Καμπέρης Νικόλαος. Εντάξει, δεν έχουν γένεια αυτά. Συγχωρέστε με πραγματικά, αλλά η εκπροσώπηση αυτών όλων των φορέων που είναι κοντά μας προέρχονται από χώρους όπου δραστηριοποιείται η νεολαία μας. Πραγματικά σας ευχαριστούμε πολύ. Συγχωρέστε με.